Μόνος, ε! Έτσι. Να σας δω. Ωραία. Και από εδώ, άλλα τα παιδιά. Ωραία. Δούμε. Ωραία. Εδώ. Ποιον εκπαίδευσες? Α, ναι, και αυτό είναι εδώ. Και αυτό είναι, ε. Θα σας πω και για τα κουρδικά. Ναι, για πες. Θα καρδίσα με τρόπο γιατί είμαι ο αντιπρόεδρος για κουρδικό συλλόγου Φαρκαδόνα. Ωραία. Έλα εδώ λίγο. Ωραία. Ωραία. Και από εδώ. Ωραία. Να είστε καλά. Εδώ. Ωραία. Ωραία. Εδώ. Ωραία. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους τους κυνηγούς που παραβρίσκεστε απόψε για να κόψουμε την πρωτοχρονιάτικη πίτα. Να ευχηθώ καλή χρονιά, χρόνια πολλά, υγεία, ευτυχία, αισιοδοξία, τύχη και πολλά εκπαιδευτικά από εδώ και πέρα. Το φλουρί της πίτας αντιστοιχεί σε μια γενική άδεια, είναι δώρο του συλλόγου μας. Στη συγκέντρωσή μας σήμερα παραβρίσκονται από το Γραφείο Θύρας του Δασαρχείου Τρικάλων η κυρία Ρίτσα Καλισιάδη, ο κύριος Μάνος Νίκος και ο κύριος Τσετσουρέλης Θάνος. Να τους ευχαριστήσουμε για τη συνεργασία που έχουμε, την άμεση συνεργασία που έχουμε με το Σύλλογο. Επίσης κοντά μας βρίσκεται η ΓΙΖΙΤΑ Κυνηγητική Ομοσπονδία με τον πρόεδρο τον κύριο Παλατσό και τον αντιπρόεδρο τον κύριο Μαραγκό. Επίσης και οι δύο ομοσπονδιακοί θεροφύλακες, ο Βασίλης Ομπέκος και ο Θανάσης Τριμίτζος. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τον πατέρα Βασίλη εδώ που θα μας ευλογήσει την πίτα και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο τον Βασίλη τον Λόι, τον Φούρναρη, για την προσφορά του με την πίτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο πρόεδρος και ο γραμματέας του Κυνηγητικού Συλλόγου Πύλης, ο Θανάσης Μανούλος Θανάσης. Μόνο πώς μπορούμε να πούμε στην εκπονδία. Θα πάρουμε ένα καρτάκι να πάρει ο καθένας με νούμερα και να κάνουμε μια κλήρωση έτσι μεταξύ μας. Ως Θεός ημών πάντοτε νυν και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φθόγος σου, δεξαμένη το λόγο σου. Θεού Θεοπρεπός εδογμάτισα στην πίστη των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας. Βασίλειον ιερά πνεύμα, πατερός ιε Χριστόν το Θεόν οικέτερε, δωρήσαστε ημί το μεγα έλεος.
Ελέησον ημάς ο Θεός και τον έγαλεος ιδιομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμ και Πάστεν Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν εαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Κύριε ελέησον. Των Προέδρων των Μελών μετά των Υγείων και Συγγενών αυτών, των επεκδεχομένων των παρασού μέγα και πλούσιων έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να πέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίνκια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Θεός ημών ο καιρούς και ο χρόνος εν τη δύο εξουσία θέμενος και τη ζωή ημών ισχύρες των διακρατών επάκουσον ημών δεωμένου σε διευσή μου ημέρα ταύτη επί της όδου ημών εις των νέων εν εαυτών της Χριστότητός σου και ευλόγησον τη βασιλόπιτα ταύτην την προσφερουμένη εις δόξα σε τιμή και μνήμη του Αναγής Πατρός ημών βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας της Καπαδοκίας επίβλεψο μεγαλόδωρε εξ ουρανού σου και κατάβληψον εφημάς του στε τα δώρα ταύτα ευτρεπίσεντας και τους εκτεθώ μεταλαμβάνοντας τους ουρανίους του δωρεάς ότι σε ειρπήκαμε το ζών τη Θεό εις τους αιώνας ευλόγησον τα συσόδους και εξόδους ημών πλήθυνον εν αγαθείς τη ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαδήματα ημών προς εργασίαν των θείων σου εντολών ότι ου και πάρτου μόνο ζήσετε άνθρωπος πρεσβείς Παναχράντους Μητρός του Αιραγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και Πάντων των Αγίων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ημών, δόξα σε Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείς Παναχράμου και Παναμώ Μαγιάς και του Μητρός, δυνάμει τιμίου και ζωτιού Σταυρού, των Αγίων Δόξου και Παναφήμων Αποστόλων, του Αγίων Δόξου Μεγαλομάρτυρους Γεωργίου του Τροπεοφόρου, του Αναγής Πατρός ημών Βασιλείου, του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου της Αρίας της Καπαδοκίας και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσει εμάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Να ευχηθώ και εγώ σε όλους σας καλή και ευλογημένη χρονιά να έχετε υγεία σε εσάς και στις οικογένειες και καλή επιτυχία. Στο γραφείο θύρας για να ζήσουμε τον θελητισμό. Να πούμε καλή χρονιά, καλά κυνήγια. Το έργο το οποίο επιτελείται από τους κυνηγητικούς συλλόγους της περιοχής είναι σημαντικό πραγματικά στο θεραματικό κομμάτι, αλλά και στο κομμάτι της φύλαξης της σε σχέση με τη λαθροτηρία, εδώ με την Ομοσπονδιακή Θηροφυλακή. Τα προηγούμενα χρόνια κάναμε αρκετές προσπάθειες για την παιδινή την Πέρδικα, κυρίως με τον κινητικό σύλλογο βέβαια Τρικάλων και Πύλης. Αλλά αμέσως, δηλαδή τη φετινή περίοδο, έχουμε σκοπό να κάνουμε και κάποια προσπάθεια και εδώ στη Φαρκαδόνα. Βέβαια και εδώ γίνανε απελευθερώσεις παιδινών Πέρδικων και είδαμε ότι υπήρχαν κάποιες περιοχές όπου πραγματικά μπορούν να φιλοξενήσουν αυτό το είδος. Και βέβαια, εντάξει, τα υπόλοιπα είδη, ο Φασιανός και ο Λαγός, και μάλιστα και γίνονται και προσπάθειες τώρα, ας πούμε, να διοδοτηθεί και το λαγοτροφείο το οποίο κάνετε εδώ πέρα εσείς. Και γενικώς η όλη συνεργασία είναι αρκετά σε καλό δρόμο. Βέβαια, χρειάζεται λίγο περισσότερη στήριξη, ήταν ο κορονοϊός με τα οικονομικά. Εδώ ο δικός μας σύλλογος φημιζόταν γιατί μπορούσε και είχε κάποια οικονομική άνεση με τους χορούς που κάνατε, οι οποίοι γράφανε ιστορία, με αρκετά κέρδη δηλαδή, της τάξης των 6.000 ας πούμε, στο ταμείο από ένα χορό, τη στιγμή που ας πούμε άλλοι σύλλογοι, μεγαλύτεροι, είχαν τα ίδια ή και λιγότερα έσοδα τελικά. Λοιπόν, να πούμε καλή χρονιά, να πούμε περισσότερα. Στη διάθεση όλων σας είμαστε ως υπηρεσία, εννοείται, για οτιδήποτε, για οποιαδήποτε δυσκολία και οποιαδήποτε συνεργασία στο επίπεδο και της λαθροτηρίας αλλά και της θεραματικής διαχείρισης. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα το λόγο έχει ο Πρόεδρος της Ομοσπονδίας, Πρόεδρος της Ομοσπονδίας. Καλησπέρα και από μένα, παιδιά.
Οφείλω να πω ότι ερχόμενος εδώ στη συγκέντρωση αυτή, σκοπή της πίτας, ήμουν έτσι λίγο σφιγμένος, γιατί εσείς βέβαια τα ζήσατε τόσο πολύ, αλλά και εγώ είχα επισκεφθεί την περιοχή σας και όλες τις άλλες περιοχές να συνδράμω μέσα με αυτό το λίγο όλοι οι συνάδελφοι για την Ελλάδα και την Ελλάδα σε αυτό το οποίο υποστήκατε. Εύχομαι πραγματικά μέσα στην καρδιά μου σε όλους να μην ξανασυμβεί, να μην ξαναέρθει αυτός ο χρόνος και αυτός ο καινούργιος χρόνος. Να σας ευχαριστήσω πάνω απ' όλα υγεία σε όλους σας οικογένειες και να το πετάξουμε πίσω μας αυτά τα οποία έχετε βιώσει. Αλλά σήμερα θα μου επιτρέψετε να πω και πέντε λογάκια που μας αφοράνε εμάς και μ' αρέσει όταν είμαστε μεταξύ μας, μ' αρέσει καλύτερα από ένα χορό που θα κάνουμε. Πράγματι ο χορός, ο δικός σας, είχε πάντοτε επιτυχία, γιατί δεν ήταν μόνο η κοινική. Τιμούσαν με την παρουσία τους και άλλες πολίτες οι οποίες δεν είχαν σχέση με το κυνήγι. Το κυνήγι δεν τελείωσε ακόμη, για κάποια είδη έχουν τελειώσει, ο λαγός, πολλοί λαγάδες είναι εδώ μέσα. Βλέπω εδώ το ονόμασα εγώ το Μουρίνιο, έτσι τον λέτε όλοι σας πιστεύω, έχει τελειώσει και αρχίσαν τα κριτικά. Αλλά θα πρέπει να ξέρετε κάτι. Δεν περνάμε καλά, να ξέρετε, όλα αυτά τα χρόνια. Και ό,τι έχουμε πετύχει, το έχουμε πετύχει μέσα από αγώνες. Δεν μας αγαπάει κανείς. Όλοι μας βλέπουν απέναντι, αλλά μας φοβούνται. Γι' αυτό μας κάνουν και τα χατήρια. Αλλά και πάνω απ' όλα από τη δουλειά μας, που δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Σήμερα και το αύριο είναι δύσκολο. Τώρα το ξέρετε όλοι σας. Το βλέπετε, το διαβάζετε, στις εφημερίδες, στα Facebook, στο διαδίκτυο. Τι θα γίνει με τα σκυλιά με τον νόμο? Ένα ερώτημα που αφορά όλους μας. Εγώ προσωπικά και η Ομοσπονδία που είναι πιο κοντά και γνωρίζω και τις ενέργειες που εμείς κάναμε όλα αυτά τα χρόνια και πριν το 21, πριν ψηφιστεί αυτός ο νόμος, ο οποίος ψηφίστηκε, αλλά δυστυχώς όμως αισθάνομαι και εγώ και όλα τα παιδιά που εκπροσωπείται η Ομοσπονδία, αλλά και εσείς με την παρουσία σας που είχαμε τα δύο μεγάλα συλλαλητήρια, ίσως ήταν τα μοναδικά ανά την Ελλάδα με τέτοια μεγάλη επιτυχία. Αν γινόταν κάτι καλύτερο ανά την Ελλάδα, ίσως δεν θα είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Θα είχαμε κάτι καλύτερο, πιστεύω. Ψηφίστε κι όλους. Τι γίνεται σήμερα? Ήδη διαβάσατε ότι μπορεί να τον ενεργοποιήσουν ανά πάσα στιγμή, όπως δηλώσατε. Η Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, η κυρία Δημοπούλου, ο οποίος η καταγωγή της είναι από τη Λάρισα, την ξέρω πολύ καλά. Έχω έρθει πολλές φορές στην παράταση μαζί της για συναδέλφους κυνηγούς. Δικηγόρο στο επάγγελμα. Δεν χρησιμοποιεί το επάγγελμα του δικηγόρου για να ασχοληθεί με τους πολίτες. Ασχολείται μόνο με τους κυνηγούς. Τσαβλές, κινήσεις, τέτοια πράγματα. Και αυτήν τη γυναίκα, την κυρία αυτή, την κάνανε στο Υπουργείο Γενικό Γραμματέα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ, πριν τις εκλογές, Υπουργός Εσωτερικών κ. Πέτσας, ο οποίος έβγαλε μια ανακοίνωση και ενεργοποίησε τον νόμο πριν τις εκλογές. Κάναμε παρεμβάσεις, πιέσεις. Προσωπικά και εγώ πήγα και τον είδα στο Υπουργείο, μια αντιπροσωπεία. Τα πήρε πίσω αυτά που είπε. Εκλογές ήταν, έτσι λειτουργεί το πολιτικό σύστημα. Και έδωσε και την εξής υπόσχεση μπροστά μου. Γιατί το κάνατε, κύριε Υπουργέ, αυτό το πράγμα? Του εξήγησα τους λόγους που τσιπάρουν τα σκυλιά, ότι έχουν χρωματεύσει από τα όλα κοινοκομεία της Αττικής, 42.000 σκυλιά, υποψία το 2% κυνηγό σκυλά. Για αυτή την υποψία μας βάλατε σε αυτή τη διαδικασία να πληρώσουμε 150 ευρώ είτε για ΔΕΗ είτε για στήρωση, γιατί τόσο στοιχείς και στήρωση και παραπάνω. Όλοι μας εμείς οι κυνηγοί έχουμε πολλά σκυλιά. Πρώτος εγώ έχω 25.000. Θέλω να τα μειώσω, φτάνω 22, 21, ξαναπαγαίνω στα 25. Τώρα μπορεί να είναι και στα 26, δεν ξέρω πόσα είναι. Ποιος έχει αυτή τη δυνατότητα σε αυτή τη μεγάλη κρίση να πληρώσει αυτά τα χρήματα? Πρώτον, αυτός ο νόμος εφαρμόστηκε, δεν εφαρμόστηκε πουθενά ανά τον κόσμο, εφαρμόστηκε εδώ και 28 χρόνια για την ακρίβεια, σε κάποιες πολιτείες της Αμερικής και σε 3 χρόνια τον απέσαιρα. Γιατί τριπλασιαστήκαν τα αδέσποτα. Και αυτό θα κάνουμε, πιστεύω, όλοι μας. Όλοι που έχουμε από πολλά σκυλιά, 10, 15, 20, κάποια σκυλιά τα οποία ενδεχομένως να μην μας ενδιαφέρει κυνηγητικά, έτσι, τι θα τα κάνουμε? Θα τα σκοτώσουμε? Όχι. Θα πάμε να τα αφήσουμε μια πλατεία, το αδέσποτο δημιουργεί αδέσποτο. Τα κοινοκομεία έχουν μόνο οι μεγάλες. Μεγάλη δήμη όπως είναι Τρίκαλα, αλλού δεν έχει, ούτε εδώ ο Δήμος Δικός σας έχει κοινοκομείο,
παρόλο που δοθήκαν κάποια χρήματα, αλλά δεν υπάρχουν. Δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα κοινοκομείο. Σφράζω ένα χώρο, βάζω πέντε σκυλόσπιτα μέσα για να φιλοξενήσω κάποια σκυλιά. Τι θα γίνει αυτό το πράγμα τώρα. Μας βάλανε αυτό να πάρουμε τώρα το DNA. Αυτή ήταν η εξυπηρέτηση η οποία μας κάνανε. Γιατί το 21, θυμάμαι γιατί το παρακολουθήσω τόσο στενά, μας είπαν ότι ήταν πριν τον Αύγουστο που κλείσει η Βουλή. Λέει δεν θα κάνουμε τίποτα, θα το αποσύρουμε και έτσι κι αλλιώς. Και το δεύτερο νομοσχέδιο που ήρθε όταν άνοιξε η Βουλή μετά το 15 Αύγουστο ήταν το θέμα της στήριξης. Μας πιάσανε στον ύπνο πάλι. Τι γίνεται, μην ανησυχείτε, εντάξει το λύσαμε. Και όταν πήγε προς ψήφιση στη Βουλή, ο πρόεδρος της Επιτροπής είναι ο Μάξιμος, ήταν ο Μάξιμος Γαλακόπουλος, ο οποίος είναι από τη Λάρισα, πολιτεύεται, και λέει, περάσανε 24 άρθρα πριν πάει προς ψήφιση, χωρίς να έχει ένα άρθρο μέσα για τους αφορά τα κυνηγόσκυλα. Μόνο για τα τζουμπανόσκυλα, σαν σκυλιά εργασίας όπως και τα δικά μας, δεν θα πληρώνουν το τίμημα αυτό των 150 ευρώ. Αυτή είναι την απαλλαγή. Μας βάλανε εκεί. Και στη συνάντηση την τελευταία που κάναμε με τον αρμόδιο υπουργό, μου είχε επιλέξει να πάμε σε. Το έκανα την εξής πρόταση. Να πάμε σε μια σταδιακή μείωση, ρε παιδί μου, να μην είναι τόσα πολλά. Πώς θα πληρώσουμε τόσα λεπτά. Να πληρώσουμε για τα τρία. Να πληρώνουμε το πρώτο 100, 50, 20. Σε αυτό να το βρούμε πάνω κάτω. Ή να μας βάλετε 10 ευρώ για όλα τα σκυλιά. Να πάμε στη λύση του DNA, να μην στηρώσουμε τα σκυλιά μας. Γιατί έχει επιπτώσεις, δεν θέλω να το στηρώσω. Να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Πώς δηλαδή περνάτε ένα νόμο για τις υπηρετικές φυλές, κόβετε τις ωραίες, γιατί κακοποιούνται λένε οι ζωόφυλοι και τον περάσαν τον νόμο. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτό. Δεν μπορούν να συμμετάσχουν με αυτοί οι οποίοι ασχολούνται σε εκθέσεις με σκυλιά, πούρσκα και τέτοια, μια ώρα τέτοια. Και περάσατε μετά ένα άλλο νόμο για τις στηρώσεις. Αυτό δεν είναι κακοποίηση. Πρέπει, επειδή έχω μάθει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους, εδώ πέσαμε σε μια συμμορία θα την έλεγα εγώ. Σε πολύ υψηλό επίπεδο. Οι οποίοι όχι μας αντιπάθουν, μας μισούνε. Όταν έχεις μέσα μια τέτοια γυναίκα, η οποία εκπροσωπεί το Υπουργείο σε αυτό το θέμα και αποφασίζει και πάνω από τον προϊστάμενό της, τον πολιτικό της προϊστάμενο. Γιατί μετά τον Πέτσα τότε που τα πήρε πίσω, βγήκε αυτή και είπε: εμείς είμαστε έτοιμοι, λέει. Όπως βγήκε και τώρα και είπε. Και κινδυνεύουμε ανά πάσα στιγμή τώρα να σταματήσει, παράδειγμα, η τροχέα, η αστυνομία, και να σου πει: δώσ' μου λίγο το πιστοποιητικό, τι έχει κάνει, τη ρούση του γιατρού, οτιδήποτε. Και έχει 1000 ευρώ πρόστιμο. Λένε ότι είναι έτοιμε οι στην Ακαδημία. Έχει η Ομοσπονδία ή η αστυνομία. Και η αστυνομία έχει το δικαίωμα και το δασαρχείο θα έχει και η Ομοσπονδία. Έχουν ζώνα και τώρα ακόμη δεν είναι. Αυτοί λένε ότι είναι. Λοιπόν, τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Περιμένουμε μια συνάντηση με την αρμόδια υπουργό, την κυρία Κεραμέως, η οποία δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα, παρόλο το αίτημα που υπάρχει από την Ομοσπονδία, για να συζητήσουμε τουλάχιστον το οικονομικό. Αλλά η δική μου η πρόταση ήταν κάτω στην αρχή να αποκάναμε το Συμβούλιο, πρέπει να ξεκινήσουμε από μηδενική βάση το νομοσχέδιο αυτό. Είναι και ο πρόεδρος της Πύλης, Θανάση, θυμάσαι τότε τον αρμόδιο υπουργό που ήταν στο περιβάλλον, ο κ. Κρέκας, που είπε επιλέξει, του είπα επιλέξει. Υπουργέ μου, οι νόμοι ψηφίζονται για να εφαρμόζονται από τους πολίτες. Και εμείς σαν νόμιμη οικογένεια, η κυνηγητική οικογένεια, θα τον εφαρμόσουμε με πόνο ψυχής και καρδιάς, του λέω. Αλλά οι νόμοι όμως διορθώνονται για τις αδικίες που γίνονται στους διάφορες κοινωνικές ομάδες. Και είπε επιλέξει, θυμάσαι Ανάση, έχει δίκιο ο πρόεδρος, να το δούμε. Βέβαια, οι πληροφορίες οι οποίες έχω και σήμερα και χθες δεν είναι καλές. Και όταν λέω δεν είναι καλές, θα στηριχθούν σε αυτά τα οποία είπα. Παρόλο που και ο σύλλογος, το κτηνιατρικός, μπήκε στην αντιπίθεση, μια αγωγή που έχει πάει στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Αλλά και τότε ο σύλλογος δεν μας στήριξε όπως έπρεπε. Γιατί στα δύο μεγάλα συλλαλητήρια κάλεσα τους συλλόγους, κτηνιατρικό συλλόγο, και δεν ήρθε κανείς εκπρόσωπος. Το στείλει βέβαια και αυτό, γιατί στα 150 ευρώ αυτοί θα πάρουν τα 10-15 ευρώ. Την όλη δουλειά θα την κάνουν αυτοί. Και δεν είναι αυτό, σκέφτονται και το αύριο. Μελλοντικά, πόσα σκυλιά θα υπάρχουν μετά, όταν θα υπάρχει αυτό το πρόβλημα που δεν θα μπορούμε να κάνουμε γέννηση. Θα πάμε στα εκτροφεία, τα νόμιμα τα εκτροφεία, να πάρουμε ένα κουτάκι, θα μπαίνουμε σε μια λίστα, δεν ξέρω πότε θα πάρουμε και θα ζητάει το κουτάκι 1000-2000 ευρώ
για να πάρεις ένα κουτάκι για να μπορέσεις να κάνεις τη δουλειά σου. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά όσον αφορά για το νομοσχέδιο. Τι αποφασίσαμε εμείς η Ομοσπονδία και θέλω να πιστεύω ότι και εσείς οι συνάδελφοι κυνηγοί και αλλά όλοι οι σύλλογοι της περιφέρειας της Θεσσαλίας είμαστε μια γροθιά. Αν αυτό το νομοσχέδιο δεν αλλάξει τουλάχιστον στο οικονομικό κομμάτι, εμείς θα ξανακατεβούμε στο πεζοδρόμιο πολύ πιο σκληρά από ό,τι πριν. Τότε έτυχε, αν θυμάστε, ήμασταν και στην περίοδο του κορονοϊού. Τότε, του καλοκαίρι που ήταν, το 2021. Θα κατέβουμε πιο σκληρά, δεν θα παραδώσουμε τα όπλα. Αυτό το μήνυμα το έστειλα και στην Αθήνα. Δυστυχώς αυτοί οι Αθηναίοι, δεν ξέρω πώς το βλέπουν, δεν έχουν σκυλάκια ή έχουν ένα σκυλάκι στο σπίτι ή έχουν αλλού. Και το πιο τρελό χθες τι άκουσα. Τα σκυλιά που πάμε και εμείς και μένουμε εδώ και εκεί, τι τα κάνετε, λέει αυτή η δημοφόρη. Τα έχουμε, λέει, στα κασόνια, στα τρέλιο, στο ξενοδοχείο, λέει. Παγορεύεται. Θα βγει τώρα αυτό και αυτό, να το έχετε υπόψη σας. Πώς θα του πάνε στο ξενοδοχείο. Μπορούμε να είμαστε πρώτα τα ξενοδοχεία τα περισσότερα, τα 90-95% δεν δέχονται σκυλιά. Ούτε αυτά θα σπιτώσουν κάτι. Έχουν πρόβλημα αυτοί οι οποίοι έχουν σκυλιά, το πού θα πάνε σε ένα ξενοδοχείο. Θα πάω με 15-20 σκυλιά που πάνε στο κοινή, παράδειγμα, με 5-3 να μας βάλουν στο ξενοδοχείο, να είμαστε σε ένα ξενοδοχείο 20 δωματίων, να είμαστε 20 παράδειγμα, 40 κυνηγοί, ξέρω εγώ πώς θα είμαστε, να έχουμε και τα σκυλιά μας μέσα στο ξενοδοχείο. Είναι τρελά πράγματα. Εμένα δεν με εκπλήσει βέβαια από αυτή τη γυναίκα να ακούσουμε τρελά πράγματα. Γιατί είναι εμπαθής, γιατί μάλιστα την τελευταία συνάντηση την οποία είχα μαζί της, στείλαμε 2,5-3 αν θυμάμαι τον ακριβή αριθμό από τη Συνομοσπονδία μετά αυτό το γεγονός που έγινε στο κοινοκομείο το οποίο έχουν αυτή η ζωή για να κάνουμε και τις καλές σχέσεις. Και εγώ λέω τον Νίκο τον Σταδόπουλο, Νίκο, αυτοί δεν αλλάζουν απόλυτα. Θα τους πάμε και θα είναι πάλι απέναντί μας. Πάω να παραδώσουμε στο κοινοκομείο Λάρισσας και τυχάνει να είναι και αυτοί εκεί. Στην αρχή δεν τη γνώρισε. Φορούσε μια πανεπιστήμια εκεί, λέω ναι. Λέει είναι αυτή. Γιατί είχα έρθει σε αντιπαράθεση σε δικαστήριο με έναν συνάδελφο κυνηγό. Τον είχε μιλήσει για τα σκυλιά του. Τέλο πάντων ήταν αυτή. Εμείς δεν θέλουμε, λέει. Μα μας είπαν από το Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτά είναι. Ότι εγώ ήρθα από Αθήνα, ήρθα εδώ. Δεν μου πήρε το δουλειά του. Λέω μα λέει αφήστε λε στο κοινοκομείο Λάρισσα. Δεν θέλω. Τα πήραν έμαθα εγώ γιατί έμαθα από υπαλλήλους. Τα πει. Αλλά η αντίδρασή της, ακόμα και σε αυτό που τη βοήθεια την οποία στείλαμε, μας την πέταξε έτσι, αλλά τα πήρε να κάνει τη δουλειά της. Έχουμε επιλέξει με τρελούς, αλλά δυστυχώς πάνω από αυτούς τους τρελούς, δικαίωμά τους είναι, δεν τους κατακρίνω, αυτοί είναι δεν είναι, πώς υιοθετούν όλες αυτές τις απόψεις σε υψηλά ιστάμενα πρόσωπα. Και τα υψηλά έχουν όνομα. Μητσοτάκης. Θα πούμε τα πράγματα του όνομά του, εγώ τα λέω. Δεν με διστάζουν. Ξέρετε ποιο είναι. Το χώρο τη Νέα Δημοκρατία με χρόνια. Αλλά όταν θίγεται το κυνήγι, με βρίσκουν απέναντι. Και θα με βρουν πιο σκληρά. Εντολή ούτε άσυ βουλευτέ. Οι βουλευτέ είναι γλάδε. Αυτό του τάπα χήμα. Και έλα στο όνομα, τον ξέρει φίλο μα. Ένα βράδυ τρώγαμε μαζί με τον Σοκράτο Μαρακό και με τον διευθυντή του Παντιακού. Τον πήρε τηλέφωνο, λέει είμαστε στο στέκι του κυνηγητικού. Κυνηγό και φύση που ξέρει που είναι. Το μερετή. Λένε αυτό, λέει, είδαμε βάλει χέρι πάλι, λέει ο Παγκέρι. Να έρθει, αλλά θα σε βάλω πιο ήπιο χέρι. Και όταν έρθει, δεν περνάει, δεν κάνει, είστε γλάστρες, γλάστρες. Αλλά και οι υπουργοί ακόμη, αυτό ήταν. Το ψηφίσαν όλοι. Δεν είναι το θέμα. Τώρα μπήκαμε σε μια διαδικασία, σε έναν κίνδυνο που κινδυνεύουμε όλοι μας και να πληρώσουμε όλα αυτά τα χρήματα που δεν τα έχει. Και μιλάω τώρα σε μια περιοχή σε εσάς που έχει υποστεί, το είπα και στην Αθήνα. Έχετε αντιληφθεί τι έχει γίνει στη Θεσσαλία. Εγώ κάθε Σάββατο, επειδή κάνω μια καταμέτρηση, ένα πρόγραμμα της φινολογίας με τα παιδιά του επιστημονικού συνεργάτε, είμαι στην Κάρλα, στο Καλαμάκι. Όταν πάω, βλέπω μια, επειδή γνώριζα τους ταμευτήρες, μια θεόρατη 200.000 στρέμματα, παλιά ήταν 60-65 πόσα ήταν, τώρα ήταν μικρή, 5.000 στρέμματα. Απ' τη μία να χαίρεσαι μέσα να λες Θεέ μου θάλασσα, τι ωραίο πράγμα. Και από την άλλη μέσα να λυπάσαι και να λες ότι κάτω από αυτό το νερό βρίσκονται χωράφια, βρίσκονται τρακτέρ, βρίσκονται ένα σόδο πράγματα οι οποίοι άνθρωποι είναι απελπισμένοι. Συζητάω εκεί με τους ντόπιους γιατί πηγαίνω και στο καφενείο να πιω ένα καφεδάκι, ένα κρασάκι. Δεν έχουν πάρει 6.000 τόσα που δώσανε και από τότε δεν έχουν πάρει ένα ευρώ.
κάθε, σε σύντομα χρονικά διαστήματα ακούμε στα κανάλια και τα βλέπετε, να ανασυστήσω, λέει, τη Θεσσαλία. Έρχονται, κάνουν συσκέψεις και φεύγουν. Τι να πω τώρα, δηλαδή είναι τρελά αυτά που γίνονται. Αλλά εμείς, από εσάς, εγώ ζητάω να είστε σε επιφυλακή και θα χαρώ, όχι θα χαρώ, επιβάλλετε να είστε. Επιβάλλετε, παιδιά, να είστε, να κάνουμε ένα συλλαλητήριο που να το κάνουμε στο κέντρο της Λάρισας. Δεν το κάναμε τότε, το κάναμε στο Αλκαζάρ, γιατί ήταν η περίοδος της πανδημίας τότε με τον κορονοϊό, να μην δώσουμε και δικαιώματα να μας καυτηριάσουν τα κανάλια, ό,τι κάναμε συγκεκριμένως. Αλλά να είστε εκεί παρόν. Και θα θυμίσω κάποιους παλιούς, δεν μπορώ μέσα, Αγγελάκη μου εδώ και άλλοι, το 2000 που κάναμε μια συγκέντρωση, καταγραφή της αστυνομίας 4.500 με 5.000 άτομα στην πλατεία Ταχυδρομείου. Βούλιαξε η πλατεία. Τότε ήταν υπουργός ο Χατζημιχάλης. Συντοπίτης από τη Λάρισα, υπουργός αγροτικής ανάπτυξης, γιατί τότε ανήκαμε στο Υπουργείο αυτό. Και όταν έγινε αυτό, παρόλο που τον προδοκλούσα και τον έλεγα, υπουργέ, σκέψου τον εαυτό σου. Μην κοιτάς το κόμμα, λέω. Θα μας βρεις απέναντι. Τι έκανε. Κάθε φορά που πήγαινε περιοδία Σαββατοκύριακο που έβλεπα, πού είσαι σήμερα στους γόνους, πού είσαι σήμερα στον Κλειζάνο. Τηλέφωνο ο κυνηγός, και όπου πήγαινε, το ρίχνω στα αυτιά. Με παίρνει τηλέφωνο, καλά τι κάνει. Όπου πάω, λέει, έρθει απέναντι ο κυνηγός, αυτό δεν είδε τίποτα, λέω. Θα δει άλλα χειρότερα τώρα. Άλλαξε άποψη, φτάσαμε να ξεκινήσει η κοινή και δεν είχε υπογράψει τη ρυθμιστική. Οπότε κάναμε αυτή τη συνάντηση, τη συγκέντρωση του καλοκαίρι, ανατράπηκαν όλα, έκανε μια στροφή 180 ημερών, υπέγραψε τη ρυθμιστική, έγινε φίλος με εμάς τους κυνηγούς, αυτός ο υπουργός. Αυτό έγινε το καλοκαίρι και τον, όπως τώρα, καλή ώρα που γίνονται οι χωροί Φεβρουάριο μήνα, τον κάλεσε ο σύλλογος Λάρισας. Εσύ σας κρατήσω εγώ καμίσου. Ναι, να τον καλέσω, καλέστε τον. Με παίρνει τηλέφωνο. Να έρθω, λέει, είδαμε γιουχάρον. Ακού τι μου είπε. Αναλαμβάνω εγώ αυτή την υποχρέωση. Δεν θα σε γιουχάρει κανείς, αλλά δεν θα έρθει σε ένα τέταρτο όπως κάνετε όλοι οι πολιτικοί. Έρχεστε μέσα, γιατί παρόν βγαίνει απάνω, σας φωνάζουμε, σας λέμε και ρουκουτάτε και φέρει. Θα καθίσεις, θα φας μαζί μας, θα αφιερώσει το βράδυ αυτό και θα φύξει μετά από 3 ώρες. Λέει να μου φέρει και το συγχωρημένο τον Νίκο τον Παπαδόπουλο. Να στο φέρω. Και φύγαμε το πρωί, το τελευταίο τραπέζι που έφυγε στην Ιφηγένεια ήταν αυτό με τον Πίστο. Και τι είπε, εξομολογείται. Έκανα λάθος, είχε δίκιο ο πρόεδρος. Με παρέστηλα, λέει, οι συμβουλάτρες που είχα, που όλοι ήταν, ξέρεις, από ισοφιλικά και εκεί κάτι περίεργοι συνάδελφοι, οι δικοί σας εδώ, Νικολάκη μου, ναι. Το κατάλαβε. Και από εκεί και πέρα πήγαμε μπροστά. Ήρθα πολύ πίσω. Τώρα όμως εδώ μπροστά, να ξέρετε, παιδιά, σας θέλω σε επιφυλακή. Στο πρώτο κάλεσμα που θα κάνουμε θέλω να είστε εκεί. Η παρουσία και μόνο που πρέπει να κατεβάσουμε να βουλιάξουμε την κεντρική πλατεία θα είναι τέτοιοι συγκεντρώσεις που θα έχεις. Δεν θα περάσουν καλά. Θα τους αλλάξουν τα πετρέλαια, ειλικρινά σας πω. Ή θα αλλάξουν τουλάχιστον το οικονομικό, γιατί εγώ δεν ξεκινάω από το οικονομικό, ξεκινάω αλλαγή του νόμου, θα το δούμε από μηδενική βάση. Τώρα που έχουμε και τους κλιάτρους και έκανα και μια πρόταση, το Πανελλήνιο Κοινιατρικό Σύλλογο, να δούμε την υπουργό, την αρμόδη υπουργό μαζί. Αγνοήσαν τους επιστήμονες. Κάνεις ένα νόμο που αφορά ζώα. Ποιον θα πάρει, εμένα που δεν έχω σχέση, κάποιοι άλλοι. Θα πας στον ειδικό. Ποιον θα πας στα δάση να ρωτήσει για τον δασκό, δασολόγο που έχει σπουδάσει. Δεν πήραν ούτε την άποψή τους. Κάνεις ένα νόμο να στηρώνεις χωρίς να έχεις την υποστηρικτική κοινότητα δίπλα σου, να τους εξηγήσει ακριβώς τι πας να κάνεις. Γι' αυτό λέω, αυτό ήταν ένα νομοσχέδιο ενάντια κυρίως στην κυνηγητική οικογένεια. Θα το κλείσω εδώ για να μην σας κουράζω. Να εγωίσω. Α, και κάτι άλλο τώρα, αυτό που με έθιξε και ο πρόεδρος. Βέβαια, ναι, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, να είστε καλά για όλα, να είστε καλά. Καλή χρονιά. Ειδικά προστήματα που μου είπε ο πρόεδρος να το πω, ήδη έχω πει σε λίγο παιδιά. Λίγο παιδιά, λίγο προσοχή, γιατί υπάρχουν... Τα παιδιά εδώ της Ομοσπονδιακής έχουν και η δασική υπηρεσία. Βέβαια, εγώ του καθυστέρησα λίγο, Νίκο μου. Άντε, λέω, τώρα αυτό. Και με πήρε συγκεκριμένα ο κύριος Μπόκαρας, ο Νίκος, που είναι και προσωπικός φίλος. Ευαγγέλη μου λέει ένα βράδυ αργά. Τι κάνεις, δεν έδωσε ακόμα, λέει, τα μπλοκάκια, δεν τα θα δω στα παιδιά. Τα κράταγα τώρα. Ρε Νίκο μου εδώ, λέω, εμείς προσπαθούμε να συνταχτούμε, λέω, είμαστε μέσα της τάξης. Τι να κόψουμε τώρα, πρόστα. Άλλος δεν μπορεί να βγάλει άδεια.
κυνηγείο να πάει, έχουμε υποστεί, σε καταλαβαίνω, σε παρακαλώ, λέει, δώστα, λέει, και μετά, λέει, μπορεί, κάνει ό,τι θες. Κάνουμε λίγο, λέει, στραβά μάτι, αλλά όταν σε ένα παράπτωμα, ειδικότερα της νύχτας, εκεί να ξέρετε, τόσα χρόνια με ξέρετε, εκεί δεν ξέρετε, αδελφό, δεν έχω, ποιος και να είναι, θα πάει στο δάτη. Τώρα ένα μικρό παρακτή δεν έβγαλε δουλειά, άντε λίγο, άντε τον δώσει δουλειά, δεν είχε λεφτά, να πάει την άλλη μια να βγάλει στο σύμπαν. Εκεί έχει και πρόστιμο και το υπόψιμο, έτσι. Είναι το κομμάτι, μετά έχει το ποινικό, έτσι. Θα πηγαίνει αυτό το πρόστιμο, πηγαίνει στην εφορία, είναι ένα σακιού που λέει, πάει, δεν βιώνει στην εφορία. Αντιλαμβάνεστε, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Εντάξει, για μένα αυτό καλό ήταν, για να μάθω να συνειδητοποιηθούν και κάποιοι συνάδελφοι και όλοι μας σε κάποια παραπτώματα. Δεν... Απλώς τα παραπτώματα τα οποία είχαν σε επίπεδο θέσματος πλέον δεν υφίστανται. Δεν υφίστανται. Μπράβο, είναι αυτή η διευθύνση που κάνει ο αγαπητός φίλος Νίκος. Τα πτέσματα είναι, δεν υφίστανται, οπότε τρώει το πρόστιμο. Τουλάχιστον να πάει το οικονομικό. Απλά σε επόμενη φάση θα βγει και ένα σύστημα ποινής, διοικητικής ποινής. Όπως point system δηλαδή, το οποίο δεν έχει βγει ακόμα, αλλά θα βγει με προεδρικό διάταγμα. Ναι, γιατί αν είμαι πλούσιος εγώ για σούμε και κάνω παράβαση δάδι και δίνω 100 ευρώ για αναλαγό, επειδή σκότωσα αναλαγό την Πέμπτη, λοιπόν δεν θα με νοιάζει, αλλά άμα έχω όμως και την ποινή, μετά θα λέει τι άλλο. Θα το βελτιώσω αυτό, γιατί είχε ατέλειες πολλές. Όχι, νόμος το λέει, άμα δεν είναι. Ναι, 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 μπράβο. Τέλος πάντων, γίνοντας τώρα εδώ, θα ήθελα πραγματικά να ευχαριστήσω τη δασική του εσύ και τον αγαπητό μου φίλο Νίκο που βρισκόμαστε πολλά χρόνια εκεί πέρα από την Αθήνα και το γραφείο Θήρας εδώ για την άριστη συνεργασία, γιατί πραγματικά είναι, δεν θα το έλεγα ακόμα εξαίρεση στη δασική του εσύ, γιατί πολλοί συνάδελφοι δεν ξέρουν τι έχουν εξουσία. Έχει το λαό, και όταν έχει, δεν έχω εξουσία. Εσύ συνεργάζεσαι με του τοπικού συλλόγου και κάνετε σημαντικό έργο. Να είστε καλά παιδιά, να το κλείσω εδώ, έχουμε και πάλι ακόμα μια φορά τα παιδιά εδώ που βλέπω, τους ομοσπονδιακούς δεν ανέφερα, εδώ σας ξέχασα παιδιά, εδώ είναι η οικογένειά μου, αισθάνομαι πραγματικά υπερήφανος που το δημιούργησα αυτό το σώμα εγώ το 2000, τότε με 1000-2 πράγματα, φτάσαμε στο Συμβούλιο Παιδαλίας. Στηρίξτε αυτά τα παιδιά μου, να τα στηρίξτε. Είναι εκτιμημένων έξω στην κύρα για να κάνουν δουλειά. Να είστε καλά. Έχουμε υγεία σε όλους σας και στον κόσμο. Μια άδεια της Ομοσπονδίας που μας συνέβαλε ο κ. Παλαντός. Περιφερειακή. Έλα να σε φέξω καλά. 39. Βασίλη, θα ξανακληρώσουμε με τους λαχνούς που έχετε. Έτσι. Το 13. Ωραία, 13. Έλα. Το 13. Μπράβο, Γιαγούλια. Μπράβο. Έγινε και άδεια, ωραίος. 83 που φορά. Μπράβο, τα ακούς. Μπράβο, Γιάννη. Πάντα την καιρός. Έλα, έλα, έλα. Έτσι, εκεί. Μπράβο, ωραίος.